Καταρχήν σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε πολύ για την καλή διάθεση που είχατε να έρθετε. Η συνέντευξη τύπου αφορά την παρουσίαση της 27ης Διεθνούς Ιστιοπλοϊκής Εβδομάδας Ιωνίου, το γνωστό Ράλι Ιωνίου. Τα προηγούμενα χρόνια το Ράλι Ιωνίου χαρακτηριζόταν στο σχεδιασμό του από την ανάδειξη φυσικά των φυσικών τοπίων της Δυτικής Ελλάδος, να περάσουμε καλά σε εποχές λίγο πιο χαλαρές. Αυτή τη στιγμή, σε εποχές δύσκολες, ο σχεδιασμός του Ράλι Ιωνίου χαρακτηρίστηκε, μάλλον είχε το χαρακτηριστικό, στο να αναδείξει περιοχές οι οποίες βρίσκονται όχι τόσο ανεπτυγμένες όπως το Ιόνιο, στο yachting και στο θαλάσσιο τουρισμό, να δώσει μια ευκαιρία σε αυτές τις περιοχές να αναπτυχθεί, να παρουσιάσει τις όμορφες περιοχές όπως είναι ο Κορινθιακός και ο Πατραϊκός, ώστε να αποτελέσουν μαζί με το Ιόνιο ένα ενιαίο σύμπλεγμα πολύ καλής επιλογής στο θαλάσσιο τουρισμό. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι η αγωνιστική ιστιοπλοεία δεν είναι τίποτα άλλο παρά ο προθάλαμος του yachting, το οποίο yachting είναι ένα είδος τουρισμού το οποίο ειδικά στην περιοχή μας δίνει θέσεις εργασίας, προσφέρει ήδη στο Ιόνιο θέσεις εργασίας και πάνω σε αυτή τη λογική θελήσαμε πραγματικά πολύ αξιόλογα μέρη όπως είναι ο Πατραϊκός και ο Κορινθιακός να τα αναδείξουμε μέσω του Ράλι Ιωνίου. Πάντα το Ράλι Ιωνίου είχε αυτό το σκοπό, πάντα ήθελε να στρέψει την προσοχή φορέων, ιδιωτών προς την ανάπτυξη του θαλάσσιου τουρισμού και νομίζω ότι φέτος σε δύσκολες εποχές δεν αρμενίζουμε για να αρμενίζουμε, έχουμε ένα επιπλέον λόγο να αρμενίζουμε σωστά, στοχευμένα και δίνοντας και προσφέροντας αυτό που είναι το πιο πολύτιμο, θέσεις εργασίας και ένα τομέα στο οποίο χαιρόμαστε πάρα πολύ να επενδύσουν ιδιώτες ή φορείς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τους ιδιώτες οι οποίοι μας κάνουν την τιμή να έχουν επενδύσει στο Ράλι Ιωνίου και σε αυτή τη διαδικασία και θα ξεκινήσω με την εταιρεία Pelco και προσωπικά τον κύριο Λιβαδάρο και τους ευχαριστώ πάρα πολύ, την εταιρεία F-Sailing η οποία είναι ένας από τους χορηγούς μας, τις σχολές χορού Σταυροπούλου και να πάω στους φορείς οι οποίοι πραγματικά έχουν ετοιμάσει μια πάρα πολύ καλή φιλοξενία στα λιμάνια σταθμούς. Ο αγώνας θα ξεκινήσει από την Ιταία. Σημειολογικά η Ιταία ανήκει στο Δήμο των Δελφών και σημειολογικά θα ήθελα να πω ότι είναι μια ευκαιρία να ξεκινήσουμε και εμείς όπως οι αρχαίοι Έλληνες από την αρχαία Κύρα. Ανεβαίναν στο μαντίο των Δελφών, πέραν το Χρησμό, πηγαίνανε στο λιμάνι της αρχαίας Κύρας και από εκεί και πέρα πηγαίνανε στη θάλασσα των Ιώνων, το Ιόνιο Πέλαγος. Αυτό θα κάνουμε και φέτος. Η συγκέντρωση κυβερνητών θα γίνει στο μαντίο των Δελφών και στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια τελετή έναρξης η οποία θα γίνει στην Ιταία και στην οποία από πληροφορίες που έχουμε θα παρευρίσκεται και Υπουργός Τουρισμού και επίσης θέλω να πω ότι φέτος το Ράλι Ιωνίου είναι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Τουρισμού. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω από τη συνέντευξη τύπου το Δήμο Δελφών για την πολύ καλή φιλοξενία και προετοιμασία που έχει ετοιμάσει για τον αγώνα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του Ράλι Ιωνίου του φετινού είναι ότι η Οργανωτική Επιτροπή επέλεξε ένα άλλο μέρος το οποίο θα έλεγα έχει μείνει πολύ πίσω στο yachting και είναι η Πάτρα, να μείνουμε περισσότερες μέρες στην Πάτρα και να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Θα μείνουμε 3 μέρες, δεν έχει ξαναγίνει άλλες χρονιές αυτό. Έχουμε σχεδιάσει μια παράκτια διαδρομή η οποία θα ομορφύνει τον Πατραϊκό και φυσικά μια τελετή απονομής και μια γιορτή στα πληρώματα τα οποία θα έρθουν εδώ στον Όμιλο. Στη συνέχεια, βασικός φορέας, υποστηρικτής, ο οποίος όλα τα χρόνια και όλες οι διοικήσεις του ήταν πάντα στο πλευρό
των θαλασσινών διοργανώσεων είναι ο Οργανισμός Λιμένος Πατρών. Προφανώς ο Οργανισμός Λιμένος Πατρών έχει μια τεχνογνωσία πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά για μια ακόμα φορά του δίνεται ευκαιρία να προβάλλει την Πάτρα μέσω της θάλασσάς της και των ναυταθλητικών διοργανώσεων. Στη συνέχεια θα πάμε στην Ιθάκη. Ο Δήμος Ιθάκης είναι ένας μικρός δήμος με πολλά προβλήματα, όμως ήταν πάντα το στήριγμά μας, ο όμορφος τόπος λιμάνι φιλοξενίας του Ράλι Ιωνίου. Είναι το λιμάνι φιλοξενίας στο οποίο έχει συμμετάσχει στα περισσότερα Ράλι Ιωνίου, είτε ξεκινάνε από την Πάτρα είτε από την Κέρκυρα. Είναι ένας αγαπημένος προορισμός και πραγματικά ο Δήμος και οι κάτοικοι εκεί πέρα επιφυλάσσουν πάντα ένα φιλόξενο τόπο για τον αγώνα. Θα καταλήξουμε στο λιμάνι του Αστακού, ο οποίος φαίνεται ότι είναι ένας Δήμος ο οποίος επενδύει και αυτό στο θαλάσσιο τουρισμό. Ήδη αρχίζει να δέχεται έναν όγκο τουριστικών σκαφών και πραγματικά τα τελευταία χρόνια έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και είναι ένα λιμάνι φιλόξενο και ευχάριστο για τη διοργάνωση. Άφησα τελευταία μια πολύ καλή συνεργασία. Πάντα ο Ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πατρών προσπαθούσε να φέρει τους φορείς της Πάτρας και να αναδείξει διάφορους φορείς, διότι η Πάτρα είναι μια μεγάλη πόλη στην οποία δραστηριοποιούνται πάρα πολλοί άνθρωποι σε διαφορετικά επίπεδα. Θέλαμε λοιπόν ότι οι αγώνες που κάνουμε, οι πρωτοβουλίες που κάνουμε να δείχνουν ακριβώς ότι όλοι μαζί συνεργαζόμαστε για να δείξουμε κάτι όμορφο για την πόλη. Φέτος επιλέξαμε την φιλοτελική εταιρεία της Πάτρας, για την οποία έχουμε κάνει δύο πράγματα και είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Η πρώτη είναι η έκδοση αναμνηστικής σειράς προσωπικού εταιρικού γραμματοσύμου και η δεύτερη θα είναι μια έκθεση της φιλοτελιστικής εταιρείας της 1, 2 και 3 Αυγούστου, η οποία θα γίνει εδώ στους χώρους του Ιστιοπλοϊκού Ομίλου Πατρών και νομίζουμε ότι με αυτόν τον τρόπο προβάλλουμε και μια άλλη διαφορετική από την ιστιοπλοεία δραστηριότητα της πόλης της Πάτρας. Η διοργάνωση θα πραγματοποιηθεί ποιες ημερομηνίες και οι συμμετοχές που βρίσκονται? Η διοργάνωση θα ξεκινήσει, οι τελετές που προηγούνται της διοργάνωσης θα είναι 31 στην Ιταία, 31 Ιουλίου. Η πρώτη ιστιοδρομία είναι την 1η Αυγούστου, συγγνώμη που δεν το είπα, έχετε δίκιο. Θα έρθουν στην Πάτρα, η πρώτη διαδρομή είναι η Ιταία Πάτρα. Ο τερματισμός θα γίνει λίγο έξω από τον Άγιο Βασίλη, θα είναι πάρα πολύ όμορφο εκεί το θέαμα. Την Τρίτη θα γίνει μια inshore διαδρομή παράκτια στον Πατραϊκό. Την Τετάρτη είναι μια μέρα που θα γίνουν μόνο απονομές, είναι day off όπως λέμε. Την Πέμπτη είναι μια διαδρομή Πάτρα-Ιθάκη. Την Πέμπτη νομίζω είναι 4. Στις 5 έχουμε μόνο απονομές, δεν έχουμε ιστιοδρομίες και στις 6 το Σάββατο θα έχουμε τη διαδρομή Ιθάκη-Αστακό. Την Κυριακή θα έχουμε την τελετή λήξης, όπου ο Αστακός ετοιμάζει μια πολύ όμορφη τελετή στα πλαίσια μιας γενικότερης γιορτής που κάνει η πόλη, ναυτικής γιορτής. Και οι συμμετοχές? Οι συμμετοχές είναι μικρότερες από τα άλλα χρόνια. Αυτό είναι λογικό, διότι όλοι οι μεγάλοι αγώνες πλέον έχουν φύγει από τα παλιά νούμερα που ξέραμε. Θα έχουμε ορισμένες, δεν είμαι σε θέση να σας πω επακριβώς γιατί έχουμε 20 μέρες ακόμα μέχρι την διοργάνωση και ήθιστε τελευταία στιγμή να δηλώνουν. Ξένους θα έχουμε σχετικά λίγους, θα έχουμε όμως και υπολογίζουμε γύρω στα 35 με 40 σκάφη. Και από ποιες χώρες δηλαδή? Κοιτάξτε, περιμένουμε ένα ιταλικό σκάφος, μας έχει δηλώσει την πρόθεσή του ένα ρώσικο σκάφος το οποίο δεν ξέρουμε αν θα έρθει και σίγουρα περιμένουμε ένα εγγλέζικο πλήρωμα με ένα εγγλέζικο σκάφος. Θα μας πείτε λίγο για αυτή την έκθεση που θα γίνει με τα γραμματόσημα από τη φιλοτελιστική οργάνωση της Πάτρας? Ο γραμματέας εδώ. Ναι. Είμαστε σε συνεργασία με τη φιλοτελική εταιρεία της Πάτρας και αρχικά μας παρότριναν και εμείς το κάναμε
να εκδώσουμε μια σειρά εταιρικού γραμματοσύμου. Είναι 10 γραμματόσημα που έχουν κάποιους σταθμούς, δηλαδή την ΙΤΕΑ σε παλιότερη την ΙΤΕΑ σε παλιότερη και νεότερη φωτογραφία της και κάποιες σκηνές από αγώνες και δραστηριότητες του ιστιοπλοϊκού ομίλου της Πάτρας, από αγώνες ανοιχτής και κλειστής θάλασσας. Αυτή η σειρά γραμματοσύμων βγαίνει σε περιορισμένο αριθμό αντιτύπων με αντίκτυπο να έχει αντίστοιχη φιλοτελική αξία, μια και είναι περιορισμένος ο αριθμός. Η έκθεση θα πραγματοποιηθεί από τη Φιλοτελική Εταιρεία Πάτρας και θα εκθέσουν σειρές γραμματοσύμων που έχουν σχέση με το αντικείμενό μας, δηλαδή με τη θάλασσα, με τα σκάφη, με διάφορες σειρές γραμματοσύμων που κατά καιρούς έχουν εκδοθεί και που έχουν σχέση με το αντικείμενό μας. Πιστεύω ότι θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον να την παρακολουθήσουν όσοι έχουν κάποια επαφή με το αντικείμενο ή θα τους ενδιέφερε να δουν και μια άλλη δραστηριότητα, φαίνεται άσχετη αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι, γιατί κατ' επανάληψη έχουν εκδοθεί σειρές γραμματοσύμων που έχουν σχέση με το αντικείμενό μας. Ο κύριος Αντωνιάδης είναι μέλος της Επιτροπής Αγώνα. Σπύρος Αντωνιάδης. Ο Γιώργος ο Χάχαλης είναι ο γνωστός Γιώργος ο Χάχαλης, αλλά λιγότερο γνωστός ότι είναι έφορος δημοσίων σχέσεων στο ιστιοπλοϊκό όμιλο Πατρών. Ο κύριος Αριστίδης Σιμάκης είναι ο γραμματέας του ιστιοπλοϊκού ομίλου Πατρών και ο Σωτήρης ο Σιώκος είναι ο έφορος ανοιχτής θαλάσσης του ιστιοπλοϊκού ομίλου Πατρών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.